Φίλες και φίλοι, είναι μεγάλη μου χαρά που είμαι μαζί σας για αυτό το δεύτερο Ποσειδόνια Festival, ακόμα και αν στην πραγματικότητα είμαι αρκετά μακριά στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Όμως ήθελα να πάρω αυτή την ευκαιρία να πω δύο λόγια καταρχάς για να συγχαρώ για την πρωτοβουλία για το Ποσειδόνια Festival που λαμβάνει η χώρα για δεύτερη φορά και συγκεκριμένα να συγχαρώ το Δήμο Ραφίνας, να συγχαρώ την Επιτροπή Βιώσιμου Περιβάλλοντος Ανατολικής Αττικής και το Πράσινο Ταμείο για μια πρωτοβουλία που θεωρώ πάρα πολύ σημαντική. Είμαι εδώ με την ιδιότητά μου ως μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Πρωτοβουλίας Αποστολής της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τους ωκεανούς και τα ύδατα. The Mission for Oceans and Waters, όπως το λέμε στα αγγλικά. Πρόκειται για μια πρωτοβουλία της Ευρωπαϊκής Ένωσης που τρέχει εδώ και κάποια χρόνια, μαζί με άλλες πρωτοβουλίες που εκτός από τους ωκεανούς κοιτάζουν τα θέματα που έχουν να κάνουν με την κλιματική αλλαγή, με θέματα υγείας, με θέματα διατροφής κλπ. Όμως η δική μας αποστολή, το δικό μας mission, κοιτάζει συγκεκριμένα τα ζητήματα του ωκεανού και των υδάτων. Και τι είναι μια τέτοια αποστολή? Μια τέτοια αποστολή έχει στόχο μέχρι το 2030 να προστατέψει και να αποκαταστήσει την υγεία των ωκεανών και των υδάτων, παίρνοντας συγκεκριμένες πρωτοβουλίες σε σχέση με την έρευνα, με την συμμετοχή των πολιτών και των φορέων που μπορούν να παίξουν κάποιο ρόλο σε αυτό και προωθώντας επενδύσεις στη γαλάζια οικονομία. Μια τέτοια αποστολή είναι διαιρεμένη σε 4 γεωγραφικές ενότητες για να καλύψει ολόκληρη την Ευρώπη και αυτές οι ενότητες είναι η Βαλτική και η Βόρεια Θάλασσα, η Μεσόγειος Θάλασσα, ο Δούναβης, ο ποταμός Δούναβης και η Μαύρη Θάλασσα στην οποία εκβάλλει και ο Ατλαντικός και ο Αρκτικός ωκεανός. Αυτές οι ενότητες η καθεμία έχουν τις δικές τους θεματικές και προτεραιότητες και στη Μεσόγειο η προτεραιότητα την οποία έχει αποφασίσει το mission, η αποστολή να ακολουθήσει είναι πρωτίστως η ρύπανση, η οποία είτε προέρχεται από τη στεριά μέσω των πραγμάτων και των ρυπαντών που κατεβαίνουν από τα ποτάμια στην Μεσόγειο Θάλασσα, είτε η προστασία του φυσικού περιβάλλοντος και των φυσικών οικοσυστημάτων. Και εκεί ακριβώς εντάσσεται και η προσπάθεια που κάνετε εσείς μέσα από το πρώτο και το δεύτερο Ποσειδόνια Festival σε σχέση με την προστασία της Ποσειδονίας, που να μην ξεχνάμε είναι ένα φυσικό οικοσύστημα που υπάρχει μόνο στη Μεσόγειο. Και άρα έχει πολύ μεγάλη σημασία να το προστατέψουμε γιατί είναι μοναδικό, αλλά και γιατί παρέχει απίστευτα σημαντικές υπηρεσίες σε σχέση με την καθαριότητα του περιβάλλοντος, με ενδιαιτήματα και με χώρους στους οποίους μπορούν να αναπαράγονται όχι μόνο ψάρια αλλά και πολλά άλλα είδη και πολλά τα οποία θα αναλύσουν πιο κατάλληλοι από εμένα επιστήμονες στη συνέχεια της ημέριδας. Να σας πω μόνο 2 ακόμα πράγματα για το mission. Καταρχάς, το mission δεν είναι κλειστό μόνο σε φορείς οι οποίοι θέλουν να συμμετέχουν και εδώ πρέπει να κάνω μια παρατήρηση και να πω ότι ανάμεσα στους πρώτους φορείς τοπικής αυτοδιοίκησης στην Ελλάδα που εντάχθηκαν σε αυτό το mission είναι ο Δήμος Δραφίνας Πικερμείου. Και θεωρώ ότι αυτό και ως κάτοικος του Πικερμείου έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία γιατί πρέπει κάποιος να δείξει το δρόμο και πιστεύω ότι ο Δήμος Δραφίνας Πικερμείου και με άλλες δραστηριότητες εκτός από το Ποσειδόνια Festival θα δείξει πόσο σημαντικό είναι. Όμως ας δούμε, ένας οποιοσδήποτε φορέας θέλει να συνεργαστεί με το mission, με την αποστολή της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τους ωκεανούς, τι πρέπει να κάνει? Να βρει online αυτό που αποκαλούμε την χάρτα της αποστολής, ή στα αγγλικά The Ocean Mission Charter, το οποίο είναι πάρα πολύ απλά μια φόρμα που πρέπει κανείς να συμπληρώσει, λέγοντας κανείς είτε αυτός είναι ιδιώτης, είτε είναι εταιρεία, είτε είναι τοπική αυτοδιοίκηση, είτε είναι οποιοσδήποτε άλλος μη κυβερνητικός, ακαδημαϊκός, επενδυτικός φορέας κλπ. Όλοι μπορούν να το συμπληρώσουν και να συμπληρώσει την αίτησή του να είναι ένας από τους φορείς που υπογράφουν αυτήν την χάρτα για την προστασία των ωκεανών υπό την αιγίδα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό όχι μόνο δίνει τη δυνατότητα σε αυτήν την πρωτοβουλία να είναι πιο δυνατή, αλλά και σε όλα τα μέλη τα οποία συμμετέχουν, που έχουν υπογράψει τη χάρτα, να ανήκουν πλέον σε ένα δίκτυο συνεργασίας, όπου ο ένας μπορεί να τροφοδοτεί τον άλλο με ιδέες, να υποστηρίζει ο ένας τον άλλον για να μπορούν να κάνουν μαζί προτάσεις και για χρηματοδότηση προγραμμάτων, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και πάλι εδώ θέλω να παροτρύνω το Δήμο Ραφίνας να αξιοποιήσει αυτό το εργαλείο, ώστε να γίνουν πολύ περισσότερα πράγματα στη συνεργασία με αντίστοιχες περιοχές σε όλη την Ευρώπη που έχουν την ευτυχή συγκυρία να είναι πάνω στη θάλασσα, να φιλοξενούν σημαντικά οικοσυστήματα, να έχουν ένα λιμάνι κλπ. Τέλος, να πω ότι αυτή η πρωτοβουλία και η δυνατότητα να δώσει κανείς προτεραιότητες, να πει ότι θα αναλάβει δράσεις για την προστασία του θαλάσσιου περιβάλλοντος, είναι πάρα πολύ σημαντική για έναν ακόμα λόγο.
ότι στη Μεσόγειο την φετινή χρονιά και την επόμενη υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη δημοσιότητα και προσοχή στα θέματα της προστασίας των ωκεανών, του θαλάσσιου περιβάλλοντος. Και γιατί αυτό? Γιατί όπως ίσως ξέρετε, πριν από μερικές εβδομάδες έγινε στην Ελλάδα το μεγάλο παγκόσμιο συνέδριο που είχε τον τίτλο Our Ocean Conference 2024, δηλαδή το συνέδριο για τους ωκεανούς μας 2024, όπου μαζεύτηκαν εκπρόσωποι από όλες τις χώρες του κόσμου και οργανώθηκε από την Ελλάδα με πολύ μεγάλη επιτυχία, και σε αυτό όλοι οι συμμετέχοντες ουσιαστικά υπέβαλαν τις προτάσεις και τις δεσμεύσεις τους για την προστασία των ωκεανών και της θάλασσας. Το δεύτερο τέτοιο μεγάλο γεγονός είναι την επόμενη χρονιά και θα γίνει το 2025 στη Νίκαια της Γαλλίας και είναι η διάσκεψη των Ηνωμένων Εθνών για τους ωκεανούς. Αναμένεται να είναι ένα από τα μεγαλύτερα events που έχουν γίνει παγκόσμια στην ιστορία της προστασίας των θαλασσών, και για το λόγο αυτό έχει σημασία και η Ελλάδα, αλλά και οι τοπικοί φορείς και οι ιδιώτες και άλλοι φορείς, όλοι αυτοί που ανέφερα πριν, να έχουν ήδη διαγράψει μία τροχιά και να έχουν φτιάξει τα προγράμματά τους σε σχέση με το τι προτίθεται να κάνουν για την προστασία των ωκεανών, ώστε να είναι μέρος αυτής της παγκόσμιας τάσης. Υπογραμμίζω ότι η παγκόσμια τάση για την γαλάζια οικονομία, για την ανάπτυξη των θαλασσών, αλλά και για την προστασία είναι κάτι που συνέχεια ανεβαίνει και στην πολιτική και στην κοινωνικο-οικονομική ατζέντα, και έτσι θέλω να παροτρύνω όλους, όχι μόνο με την προστασία της Ποσειδονίας, που πραγματικά πιστεύω και προσβλέπω ο Δήμος Δραφήνας Πικερμείου και οι συνεργάτες του να κάνουν πολύ συγκεκριμένα βήματα γι' αυτό, αλλά και με οτιδήποτε άλλο. Εδώ θέλω να σας ευχαριστήσω, να συγχαρώ και πάλι τους διοργανωτές και να ευχηθώ μια πάρα πολύ καλή έκβαση όλου αυτού του εγχειρήματος τις επόμενες 2 μέρες, και θα σας αφήσω με ένα μικρό κλιπάκι, ένα βιντεάκι για περίπου 1,5 λεπτό σχετικά με την πρωτοβουλία της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τους ωκεανούς για το Ocean Mission. Σας ευχαριστώ και συγχαρητήρια. For centuries, lighthouses have been guiding sailors through storms to safety. Today, human-made changes are putting our ocean and waters at risk. Changing the way we treat this precious resource is not only about safeguarding our ocean and its biodiversity, it's about caring for all of us. Because all life on Earth depends on a healthy ocean and clean waters. The time to act is now. The EU is on a mission to restore and protect our ocean and waters by 2030. How will the mission drive this change? By setting up 4 mission lighthouses in the Mediterranean Sea, the Baltic and North Sea, the Danube River Basin, and the Atlantic-Arctic Basin. The lighthouses will act as hubs that will develop, demonstrate and deploy new solutions far and wide and guide us in our journey to restoring our ocean and waters. The mission Ocean and Waters will protect and restore aquatic ecosystems, prevent and eliminate pollution, and make the blue economy climate neutral and circular. Through this mission, we will achieve a healthy and pollution-free Mediterranean Sea, a carbon-neutral and circular economy in the Baltic and North Sea, a more protected and restored Danube River, as well as restored Atlantic-Arctic ecosystems and biodiversity. Get on board to be part of this journey. Whether you're a representative from a member state or a region, a business owner or an investor, or a caring citizen, you can join us and contribute by co-designing, proposing and implementing activities, projects, campaigns and initiatives. Only by joining forces can we make our ocean and waters healthy again. For our communities, for all life on this planet, now and for future generations.